Άννη μου, καλημέρα. Τεοκλία, λένε, τι το στέλνετε αυτό το παιδί εδώ πέρα, τι το στέλνετε, τι κάνετε, καλά είστε? Δεν θες να έρχομαι? Θέλω, αγόρι μου, θέλω να έρχομαι. Σε βλέπω στην τηλεόραση, σε βλέπω και από κοντά. Τι κάνετε, παλιόποτα, τι κάνετε? Είμαστε όλοι πάρα πολύ καλά. Πολύ καλά, σας βλέπω, πάτε σφαίρα, σας αγαπώ, να είστε ωραίοι. Πώς πάνε τα γυρίσματα στην εκπομπή? Καλά, τώρα φεύγω, τώρα με έπιασε, φεύγω για Τουρκία πάλι. Θα φάγεις Τουρκία. Θα έρθεις κανένα μέρα για παρέα μα κοντά? Πότε θέλεις, πες μου. Ξέρω, πάρε την παρέα σου, πάρε την κοπέλα σου και κατεβείτε κάτω να παίξετε. Δεν καταλαβα. Ότι λέει, λένε, ελάτε, βλέπετε τι γίνεται. Θα περάσουμε ωραία. Φάνη μου, την εκπομπή θα τη δούμε την επόμενη σεζόν ή θα ολοκληρωθεί το καλοκαίρι? Λοιπόν, εσύ, όπως σου είχα πει και τις προάλλες, επίσης έχω υπογράψει ένα συγκεκριμένα επεισόδια. Θα ολοκληρωθούν τα επεισόδια, δεν έχω μιλήσει ακόμα για κάτι. Δεν μου έχουν πει κάτι ακόμα. Ο Λιανός παραδέχτηκε ότι ήταν αυτός που σε πρότεινε για το My Man. Αυτό λέει να μην το παραδεχτεί, εννοείται. Και είπε ότι και μάνατζερ μου. Βέβαια είναι ο μάνατζερ μου ο Γιώργος Λιανός. Όλοι μεγάλη πυγμάχη έχουμε ένα μάνατζερ. Πάω ο Γιώργος, μάμα, δεν στο είχα πει ένα. Πρώτη φορά, βέβαια, ο Γιώργος, ναι. Λες να σε προτείνει για το εξαθλόν. Δεν λες να προτείνει ένα πλάκα-πλάκα. Το εξαθλόν τι είναι? Δεν ξέρω, έξαθλον κάτι με αθλητισμό. Αθλητισμό, ναι. Καλά, αν δεν πάρουν εμένα σε παιχνίδι με αθλητισμό και θα πάρουν. Πας καλά. Έχεις δει πως είμαι? Τι έξαθλον, θα πω μέσα, θα φύγουν, θα φύγει ο κόσμος. Ελένη Βουλγαράκη κάνει διεθνή καριέρα. Πού πάει η Ελένη Βουλγαράκη, φεύγει από το... Έγινε θέμα στα πορτογαλικά μέσα, δεν ξέρω αν το είδες. Στα πορτογαλικά μέσα. Για τη σχέση της με τον Φώτιο Ανίδη. Να σου πω και ξανά. Δεν ξέρω αν η πορτογαλική τηλεόραση τη θέλει την Ελένη Βουλγαράκη. Η πορτογαλική τηλεόραση, αν τη θέλει, πρέπει να περάσει πρώτα να ρωτήσει. Και εμάς έχει δουλειά η Ελένη εδώ πέρα. Έχει εδώ πέρα αφήσει οικογένειες. Εδώ πέρα είμαστε. Έχουμε εκπομπές ραδιοφωνικές. Έχει το λιάκα να κάτσει εδώ εκεί που είσαι. Δεν γίνεται, δεν καταλαβα. Πώς έρχεται η πορτογαλική τηλεόραση να την πάρει? Θα είναι εύκολο να μας την πάρουν την Ελένη, λες? Με βάζει τώρα και στα χωριά. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό το πράγμα τώρα να φύγει η Ελένη. Σε παρακαλώ πολύ. Είπαμε, θέλω να την πνίξω, αλλά τι θέλω στην εκπομπή? Δεν μπορεί να γίνει εκπομπή. Εμείς τα κουνάβια χωρίς την Ελένη δεν γίνεται. Δεν ξέρω τι να πω. Δεν θέλω να μπω εμποδίου στην καριέρα της, αλλά ό,τι και να κάνει το Λενάκι θα το στηρίξουμε. Αν παντρευτεί, θα είσαι κουμπάρο. Μια πολύ ωραία πρόταση. Αν μου ζητηθεί και κουμπάρο. Και κουμπάρο, εννοείται. Φάνη μου, θέλω να μου πεις, ναι. Τρέχεις τώρα, ραδιόφωνο, τρέχεις για τα γυρίσματα στην Τουρκία. Εντάξει, αυτά τα δύο τρέχω. Δηλαδή, όπως ξεκίνησες, τρέχεις. Αυτά τα δύο δεν έχουμε άλλο. Λίγο είναι. Ναι, όχι, παράπονο δεν έχεις. Και ένα μωρό στο σπίτι. Ναι, σου είπα, τους παίρνω κοντά. Πάμε ο ένας στις δουλειές του άλλου. Δηλαδή, και η σύζυγος είναι δικηγόρος. Ένα Σαββατοκύριακο έχω My Man Can. Πάμε όλοι μαζί Τουρκία. Έχει μετά δουλειά στη Χαλκίδα η σύζυγος. Θα βγείτε όλοι μαζί Τουρκία. Ναι, και εδώ πρέπει να πάμε και Χαλκίδα. Οπότε πάμε όλοι μαζί οικογενειακώς στις δουλειές για να βρισκόμαστε. Δόξα τω Θεώ, είμαστε. Δηλαδή, βρίσκουμε τον χρόνο μέσα από αυτό το πράγμα. Είμαστε, παιδί, με εκπομπές δίνουμε, κουμπαριές κάνουμε. Συγγνώμη, αλλά το έκανα εικόνα. Ο Φάνης Λαμπρόπουλος με τροχόσπιτο, να λέει απ' έξω Φάνης Production π.χ. και να είναι μέσα, να μένουν εκεί και να πηγαίνουν παιδιά. Μία στη δουλειά της γυναίκας του, μία στη δική του. Εμένα μου αρέσει γιατί μου βγάζει μια σύνδεση, παιδιά. Στηρίζω ένα στον άλλο. Μα έτσι βρίσκονται. Αλλιώς, παιδιά, ένα θα πήγαινε από εδώ και τα προγράμματα και το δικό του και το δικό της που αν δεν το κάνουν και έτσι, παιδιά, και δεν βρουν ένα τρόπο. Γιατί και φαντάζομαι και η γυναίκα του ως δικηγόρος έχει πάρα πολύ απαιτητικό πρόγραμμα. Οπότε μπράβο τη που έχουν βρει το μυστικό για να είναι εκπομπή αυτό. Τώρα που το είπε, τροχόσπιτο. Πώς κάνουν οι Καρντάσια. Δεν φάνει σόου. Εντάξει, ας την κάνουμε εμείς την εκπομπή όμως, ρε Κωνσταντίνε, εντάξει. Για όποιος, ναι, όποιος προλάβει. Εγώ μπορώ να κάνω εικόνα την οικογένεια του Φάνη Λαμπρόπουλου να είναι στην Τουρκία και στο... Έτσι, μπορώ. Στην Καλκίδα. Και στην οικογένεια βάλει και την Βουλγαράκη, γιατί άμα γίνουν οικογένεια... Στα δικαστήρια όμως να κάνω τέτοιο. Στο κοινό. Ωραίο, ναι. Μου επιτρέπεται να παρακολουθεί. Νόρκον. Αν είναι δικαστήριο πολύ. Εγώ κρατώ το ότι αν γίνει πρόταση θα μεγαλώσει η οικογένεια και θα μπει στην οικογένεια της Ελένης Βουλγαράκη. Αυτό ξέρω. Αν κάνει την πρόταση εδώ για να ανοιχτά τώρα, Ελένη. Κάνε ραδιόφωνο μαζί. Βέβαια, εντάξει, έχει πολλούς κουμπάρους υποψήφιους, φαντάζομαι όλο αυτό. Αλλά είναι. Που μπορούν να γίνουν πολλοί. Είναι πολύ κοντά τα τελευταία χρόνια εννοώ με το Φάνη, γιατί και παρουσιάζουν κάθε μέρα. Όταν έχει με κάποιον εκπομπή κάθε μέρα. Αλλά είναι και άλλοι που δεν έχουν τέτοια σχέση. Μπορεί να είναι κάθε μέρα σε εκπομπές μαζί και να παρουσιάζουν. Οτιδήποτε και δεν έχουν τέτοια φιλική σχέση. Σίγουρα. Ξέρεις, ένα πράγμα τάξη, στο ραδιόφωνο. Θα σας πω ένα πράγμα. Στο ραδιόφωνο στο πρωινό, αν δεν τα έχεις πολύ καλά με τον παρτενέρ σου. Δεν σου λέω να μην τα έχεις καλά. Δεν γίνεται. Αλλά δεν σου λέω να είσαι και κολλητή. Για παράδειγμα, η ίδια η Ελίνα Παπίλα, τώρα αυτή μου ήρθε στο μυαλό πρώτη με τον Γιώργο τον Καρτελιά, δεν κάνανε λέει, ποτέ κολλητή παρέα. Απλά ήταν πάρα πολύ καλές οι σχέσεις και βγαίνανε να έφυγαν τα παιδιά. Και αυτό μου είχε κάνει εντύπωση τότε όταν το είχα ακούσει. Μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση γιατί κάνω πρωινά στο ραδιόφωνο, έκανα το παρτενέρ. Ίδιο κιόλα στη Σιχαλκή δεν όμω τον εύκολο. Εύκολο δεν είναι. Για αλλά να για να γίνει οικογένεια είναι κάτι άλλο τώρα. Για να έχει πετυχημένη εκπομπή ενό στο ραδιόφωνο πρέπει να αναγκαστικά. Τρένο πηγαίνει. Τι έγινε με το τρένο σήμερα, καλέ. Πάρα πολύ καλά πηγαίνει. Εφόσον λέει ο Φάνης ότι θα γίνει κουμπάρος της Ελένης, άρα έχει γίνει πρόταση.
Έχουμε την απάντηση. Άρα επιβεβαιώνει ότι. Άρα Φώτης ο Ιωαννίδης συμφωνεί, γιατί έχει ερωτηθεί και εκείνος. Άρα παιδιά, πορτογαλικά μέσα, πάρτε την είδηση. Απλόχερα. Δεν νομίζω ο Φώτης ο Ιωαννίδης να μην ήθελε το. Ποιος δεν θέλει κουμπάρο του το Φάνη Λαμπρόπουλο, ειλικρινά. Ποιος δεν θέλει κουμπάρο του το Φάνη. Κανείς πιστεύω. Κινδυνεύει να σου κλέψει την παράσταση. Όχι, παιδιά, αν έχει κουμπάρο το Φάνη, μπορεί να σου κλέψει την παράσταση. Παιδιά, εγώ ψιλοστεναχωρέθηκα λίγο αυτό που έμαθα. Ότι είναι συγκεκριμένα τα επεισόδια, ότι έχει ένα κύκλο συγκεκριμένο κτλ. Και ότι μετά δεν ξέρει τι θα κάνει. Δηλαδή, πραγματικά δεν γίνεται αυτόν τον άνθρωπο να μην τον έχουν δει τώρα τι μπορεί να κάνει. Σαν παίζει ρόλο και το casting, παιδιά. Γι' αυτό πολλές φορές είναι εύκολο να ξαναγίνει κάθε χρονιά, γιατί πρέπει να βρεθούν τα ζευγάρια. Θέλω να πω ότι δεν έχει να γίνει αυτό. Κάποιος να τον. Να είναι κάπου. Μα φαντάζομαι ότι επειδή έχει κάνει τόσο καλή αίσθηση, κάπου θα είναι. Λένε για αυτά που κάνει είναι ο Λιανός. Σε παρακαλώ πολύ. Θεωρώ ότι μετά από αυτή την πάρα πολύ πετυχημένη απόπειρα που έκανε ο Φάνης Λαμπρόπουλος φέτος, σίγουρα δεν θα μείνει εκτός. Σίγουρα θα έχουν στο μυαλό τους να του προτείνουν πράγματα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Καμία. Δεν το δεχόμαστε εμείς σαν breakfast. Ναι, δεν το μπορώ να συνεχίσω και τα επεισόδια αυτό, ρε παιδιά. Δεν είναι, μπορεί να τελειώσουν τα επεισόδια τα συγκεκριμένα και μετά να πάρει και μια ανανέωση αυτό. It's too early. Ναι, θέλω να πω ότι δεν υπάρχει άλλο τηλεπαιχνίδι που να του μοιάζει. No. Ούτε του Φάνη του μοιάζει άλλο οπότε.